ο Μιλών, που είναι γεωπόνος εκείνων βελτιώσεων, ο κύριος Καντάς, ζωοτέχνης, ο κύριος Μπουλιάς, χημικός, και σε συνεργασία με δύο εταιρείες, την Premium Fodder Ελλάς, η οποία είναι μια διεθνής εταιρεία κατασκευής συστημάτων υδροπονίας για την παραγωγή χορτονομής, η οποία προσφέρει δραστηριότητα στη χώρα μας. Συγχρόνως, μια τοπική εταιρεία εδώ, η Αφήνη Τράκουλου, που δραστηριοποιείται στον χώρο των κατασκευών συστημάτων αυτοματισμού, στήσαμε δύο πιλωτικές μονάδες με καινοτόμα συστήματα υδροπονίας για την παραγωγή της χορτονομής. Η μία μονάδα είναι στο ΤΕΙ, η πιλωτική μονάδα είναι στο ΤΕΙ, την οποία λειτουργήσαμε και παράγαμε χορτονομή και κάναμε πειράματα σε πρόβατα, και άλλη μία μονάδα την οποία στήσαμε στο Καοχώρι εδώ Λάρισσας σε έναν παραγωγό, με την οποία και εκεί δίναμε τροφή στα πρόβατα. Σήμερα το εμπορικό εισιτήριο, όπως ανέφερε και ο πρόεδρος στην πρώτη του ομιλία, είναι η μεγάλη πηγή της κτηνοτροφίας. Συνολικά είμαστε ελληματικά πάνω από 80%. Να μην αναφέρω γιατί αναφέρθηκα. Τώρα, πώς τα μειονεκτήματα της κτηνοτροφίας της χώρας θα γίνουν μειονεκτήματα με την καινοτόμο αυτή ιδέα. Πρώτον, η εισαγωγή ζωικών προϊόντων. Πρέπει να μειώσουμε τις εισαγωγές. Η έλλειψη έκτασης βοσκής και η υποβάθμιση των βοσκοτόπων πρέπει να αντικατασταθεί με χορτονομή στη διατροφή των ζώων. Οι μικρές αντιπαραγωγικές μονάδες πρέπει να γίνουν μεγάλες, βιώσιμες και παραγωγικές. Οι ξηροθερμικές συνθήκες της χώρας μας δεν μας επιτρέπουν βοσκή για τα ζωντανά. Άρα με τη χορτονομή έχουμε όλο το χρόνο ζωοτροφή. Η έλλειψη νερού που υπάρχει σε αρκετές περιοχές, εδώ μπορούμε να παράγουμε χορτονομή με ελάχιστο νερό, δηλαδή να κάνουμε και οικονομία νερού. Το υψηλό κόστος παραγωγής, εδώ μπορούμε να το μειώσουμε. Οι μεγάλοι αποθηκευτικοί χώροι που χρειάζονται για ενσύρωμα, εδώ μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα μικρό αποθηκευτικό χώρο κοντά στην αποθήκη ή στην αγρικία του παραγωγού και να παράγουμε τη χορτονομή. Η δημιουργία μούχλας στη διατήρηση του ενσυρώματος, εδώ παράγουμε φρέσκο χόρτο ημέρας. Η ρύπανση του περιβάλλοντος που γίνεται στις μονάδες συνήθως με αυτά, εδώ δεν έχουμε καμία επίδραση στο περιβάλλον, διότι γίνεται σε ένα κλειστό θάλαμο και το νερό γίνεται ανακύκλωση. Και τέλος, το υψηλό κόστος να το μειώσουμε. Τώρα, τι είναι η υδροπονία? Η υδροπονία είναι η καλλιέργεια χωρίς έδαφος και αναφέρεται μερικές φορές ως τεχνητή καλλιέργεια και σαν ανέδαφος γεωργία. Αλλά ο πιο γνωστός και διαδεδομένος όρος διεθνώς είναι η ελληνική λέξη υδροπονία. Τι είναι τώρα η χορτονομία? Είναι το υψηλής ποιότητας, πλούσιο σε πρωτεΐνες και λοιπές θρεπτικές ουσίες, φρέσκο, τρυφερό, πράσινο χορτάρι που παράγεται από σπόρους δημητριακών με τη μέθοδο και τη χρήση συστημάτων υδροπονίας που βλέπετε μέσα σε εσωτερικό χώρο, όπως δείχνει η διαφάνεια κάτω. Με τη χορτονομή
μπορούμε να γίνει η διατροφή στις αγελάδες, στα άλογα, στα πρόβατα, στα πουλερικά και στα κονέλια. Τώρα, τι είναι τα καινοτόμα συστήματα υδροπονίας? Είναι μονάδες οι οποίες βρίσκονται σε ένα μικρό κλειστό χώρο ή και σε μία αποθήκη, σε ένα υπόστικο, με κλιματικά ελεγχόμενο θάλαμο σε θερμοκρασία 20 βαθμών Κελσίου και υγρασία 60%. Με μικρή ποσότητα νερού και εργασίες μπορούμε να παράγουμε σε 7 ημέρες από 1 κιλό σπόρο δημητριακών 8 έως 10 κιλά χορτονομίου απαλλαγμένοι από νίκητες, παρασιτοκτόνα, αντιβιωτικά, φυτοφάρμακα, ορμόνες ή ζανιοκτόνα. Εδώ βλέπουμε πώς αναπτύσσεται η χορτονομία στις 7 ημέρες. Για παράδειγμα, σε ένα χώρο μέχρι 90 τετραγωνικά μέτρα παράγονται ημερησίως 1000 κιλά χορτονομής, αρκετή για την ενίσχυση της διατροφής περίπου 1000 εγωπροβάτων ή 100 βοηδών και αντιστοιχεί για τον παραγωγό σαν να έχει από 0 μια ιδιότητα έκταση 90 στριμμάτων στην εκμετάλλευσή του. Τώρα, γιατί η χορτονομία θεωρείται η καλύτερη και θρεπτικότερη τροφή για τη διατροφή των ζώων? Πρώτον, διευκολύνει τη διαδικασία χώνευσης και έτσι αξιοποιείται πλήρως η τροφή και όλη η ενέργεια από το ζώο. Μειώνει τις ασθένειες και βελτιώνει την υγεία και την ποιότητα ζωής, δηλαδή δημιουργεί ευζοία στο ζώο. Ελαχιστοποιεί το κόστος υγειονομικής φροντίδας των ζώων, συμβάλλει στην επιμίκρυνση της παραγωγικής περίοδου και της ζωής των ζώων, βελτιώνει την εμφάνιση του τριγώματος και την ποιότητα του δέρματος του ζώου, βελτιώνει τη σύλληψη και αυξάνει την χωριμότητα των ζώων, βοηθά στην αύξηση του βάρους του ζώου και τέλος βελτιώνει την ποιότητα και αυξάνει την ποσότητα παραγωγής σε κρέας και γάλα. Γιατί η χορτονομία είναι ιδανική τροφή? Διότι σαν τροφή είναι γεμάτη από θρεπτικές ουσίες και βλέπετε όλες, πρωτεΐνες, άμυλο, κάλιο, να μην αναφέρουμε τα άλλα. Τέλος, συμπερασματικά απευθυνόμενοι σε κτηνοτρόφους που έχουν τις μονάδες τους σε περιοχές με κακή ή μηδενική βόσκηση ή όπου η διατροφή των ζώων τους εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από τις βροχοπτώσεις, η παραγωγή υδροπονικής ζωοτροφής είναι μια ελκυστική, κερδοφόρος και οικονομικά βιώσιμη εναλλακτική λύση. Οι παραγωγοί που θα χρησιμοποιήσουν την χορτονομία θα βλέπουν τα ζωντανά τους να γεμίζει η τρίχα τους. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Καλυφάζο και παρακαλούμε τον κύριο Κουρέτα